Υπάρχει μόνο ένας εσπρέσο που οδηγεί στην τελειότητα, τη γεύση του καφέ. Housebrand. Η αυτού εξοχώτης του ιταλικού εσπρέσο. Μάρκο το Φίτρο, σκόρερ του ενός τέρματος της ομάδος. Πώς είδες σήμερα το παιχνίδι? Ήμασταν σοβαροί. Αυτό ήταν το σημαντικότερο από όλα και αυτό που μας έλειψε από την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν ήμασταν καθόλου σοβαροί. Σήμερα δείξαμε το καλό μας πρόσωπο. Δεν κινδυνέψαμε, θεωρώ, μόνο από ένα στημένο στο πρώτο ημίχρονο. Δεν ξανακινδυνέψαμε καθόλου τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ήμασταν προσιλωμένοι στο στόχο που ήταν η νίκη. Προχωράμε, συνεχίζουμε για να επιτύχουμε τους στόχους μας. Ωστόσο, η σημερινή επιτυχία θεωρείται σημαντική για το γεγονός ότι με αυτή την ομάδα ισοβαθμούσατε ουσιαστικά στην πρώτη θέση. Παίρνετε μία διαφορά 3 βαθμών, την αφήνετε δεύτερη. Ισοβαθμίζετε με τον Πανθηναϊκό, τον οποίο αντιμετωπίζετε και την επόμενη αγωνιστική. Θες να μας πεις κάτι για το μάτς της Σαντορίνης στο ντέρμπι? Τίποτα, ένα απλό μάτς είναι για μας. Όπως ήταν και αυτό. Αυτό θεωρώ ήταν πολύ πιο σημαντικό μάτς, γιατί παίζει ρόλο στην ψυχολογία μας. Εμείς είχαμε ένα πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα. Στην αρχή είχαμε 3 μάτς εκτός, με θεωρώ από τις 2, τουλάχιστον 3 ομάδες, πάντα είναι αξιότιμες ομάδες στην Άξο, είναι πολύ δυνατές, με τις 2 που θα θέλανε και θέλουν να πρωταγωνιστήσουν. Είναι στο χέρι μας, αν είμαστε σοβαροί, να μην φοβόμαστε κανέναν, να προχωρήσουμε και να κερδίζουμε κάθε μάτς. Τώρα έχουμε ένα πολύ πιο ευνοϊκό πρόγραμμα, γιατί μετά έχουμε τον ντέρμπι την επόμενη αγωνιστική, που η ιδιαιτερότητά του είναι απλά για τον κόσμο. Θεωρώ εμείς θα το δούμε όπως είδαμε αυτό το μάτς. Από εκεί και πέρα έχουμε μετά 9 μάτς μέσα στην έδρα μας, που αν κάνουμε το καθήκον μας δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Θεωρείς με την εμπειρία σου, Δέλτα Εθνική, ότι ήρθε και η ώρα της Σαντορίνης πλέον να ανεβάσει μια ομάδα εκεί? Όλες οι ομάδες των Κυκλάδων έχουν ίσες ικανότητες και ίσες δυνατότητες με τις ομάδες των Αθηνών. Δεν λείπει τίποτα. Ίσα-ίσα που εδώ τουλάχιστον οι άνθρωποι αγαπάνε τις ομάδες και είναι πολύ κοντά σε αυτές. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τίποτα δεν έχουν να ζηλέψουν. Και είναι ήρθε η ώρα, ναι. Θα ήταν καλό να υπήρχε ίσως μία ομάδα. Αλλά αφού δεν υπάρχει δυνατότητα διοικητικά, τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε εμείς από τη μεριά μας να το καταφέρουμε. Δύο λόγια με το θέμα που προέκυψε την προηγούμενη εβδομάδα με το θέμα προπονητή. Τίποτα, όλα καλά. Τέλος καλό, όλα καλά. Είμαστε μια οικογένεια και το αποδείξαμε σήμερα με το μέγιστο καλύτερο τρόπο. Με την εμπειρία σου, ποιες ομάδες ξεχωρίζεις από τον τρίτο όμιλο? Θεωρώ ότι και οι τρεις ναξιώτιες ομάδες είναι πολύ δυνατές, ο Παρθυραϊκός και εμείς. Απλά το θέμα είναι ποιος θα έχει τις λιγότερες απώλειες στα εκτός έδρας μάτς. Όποιος έχει τις λιγότερες δυνατόν απώλειες στα εκτός έδρας μάτς, αυτός πιστεύω θα κερδίσει και το πρωτάθλημα. Εμείς ήδη χάσαμε μόνο 2 βαθμούς και αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα κοιτάμε μπροστά. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Ευχαριστούμε πολύ. Παλιά για τον Μιχάλη, παίκτη της Τίελας. Μιχάλη, αν και η ομάδα σήμερα δεν απέδωσε, δεν είχε έπαιξε σπουδαίο ποδόσφαιρο, τελικά κατάφερε να πάρει μια νίκη και μάλιστα με 3 γκολ. Πώς είδες το παιχνίδι από την πλευρά σου? Εντάξει, είχαμε σκοπό να μπούμε δυνατά, να μην πληρώσουμε το πάθημα της προηγούμενης αγωνιστικής με την αναγέννηση. Είμαστε στο στόχο μας, στις πρώτες θέσεις, πέρασαμε ίσως από την πιο δύσκολη έδρα του πρωταθλήματος. Και δεν χρειάζεται να παίξει μπάλα σε αυτό το γήπεδο, δεν το επιτρέπουν και οι συνθήκες να παίξουμε με την μπάλα κάτω. Τουλάχιστον κερδίσαμε τις προσωπικές μονομαχίες και κερδίσαμε. Πώς το επόμενο παιχνίδι είναι δύσκολο, καθοριστικό, με τον Πανθηραϊκό? Κοιτάξτε, κάθε παιχνίδι εμείς το κοιτάμε, πάμε για την νίκη. Είτε λέγεται Πανθηραϊκός, είτε λέγεται Λάβα, είτε λέγεται Καρτεράδος. Δεν έχει να κάνει. Από εκεί και πέρα θα το αναλύσουμε μέσα στην εβδομάδα με το προπονητικό team και θα δούμε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τον Χρήστο, παίκτη της Τίελας. Χρήστο, πώς είδες σήμερα το παιχνίδι από την πλευρά σου? Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Η Τραγία είναι μια πολύ καλή ομάδα. Εμείς μπήκαμε φασιστικά από το πρώτο λεπτό, δείξαμε ότι θέλουμε το παιχνίδι. Ευτυχήσαμε να προηγηθούμε και μετά πιστεύω έλεγχαμε πλήρως το παιχνίδι. Πώς είδες την Τραγία σαν αντίπαλο, δίκαια είναι στην πρώτη θέση? Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Αξίζει εκεί που είναι. Αλλά εμείς ήμασταν σήμερα καλύτεροι και κερδίσαμε. Οι προβλέψεις για το μέλλον, για τη Θύελλα? Προβλέπω μια πολύ καλή πορεία. Αν συνεχίσουμε έτσι όλοι μαζί, ενωμένοι που είμαστε, είμαστε όλοι μια οικογένεια και προσπαθούμε κάθε Κυριακή για το καλύτερο. Ο στόχος μας είναι η πρωτιά και από εκεί ό,τι καλύτερο. Πόσο καθοριστικό νομίζεις πως θα είναι το αποτέλεσμα του επόμενου αγώνα με αντίπαλο το συμπολίτη Παθηραϊκό? Όλα τα παιχνίδια με τον Παθηραϊκό είναι ντέρμπι. Πιστεύω ότι αν κερδίσουμε θα έχουμε το πλεονέκτημα να βγούμε μπροστά, και έχει πολλά παιχνίδια ακόμα. Αλλά πιστεύω στην κατηγορία που βρισκόμαστε τα ντέρμπι να που κρίνουν τον όμιλο. Πιστεύεις ότι ο τρίτος όμιλος είναι ο πιο δυνατός και από τους άλλους δύο? Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δυνατός και οι άλλοι όμιλοι, αλλά ο δικός μας πιστεύω είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικός και θα φανεί και στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, Αντρέα. Τον Κατσούλη, παίκτη του Αστέρα Τραγίας. Αντρέα, αν και η ομάδα το πάλεψε.
κυρίως στο πρώτο μέρος. Τελικά δεν κατάφερε να πάρει κάτι καλό από το παιχνίδι. Ιτήθηκε και έμεινε στη δεύτερη θέση. Πώς είδες από την πλευρά σου το παιχνίδι? Πρώτο ημίχρονο δεν μπήκαμε καλά. Πολλά νεύρα είχε η ομάδα. Και αυτό μας κόστησε πολύ. Γιατί αν δεν είναι η ομάδα ήρεμη, δεν μπορεί να παίξει μπάλα. Δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε πιο ήρεμοι μέσα, μιλήσαμε στα αποδυτήρια, μπούμε πιο ήρεμα. Να μην ασχολούμαστε με διαιτητή και τίποτα άλλο, μόνο με το ποδόσφαιρο το δικό μας. Μεγάλη για μένα ρόλο έπαιξε το δεύτερο γκολ που ήμουν απέναντι ακριβώς και θεωρώ ότι είναι offside και η αποβολή του Θωμά του Μασούρα. Νομίζω ότι αυτά τα δύο είναι βασικά. Ενώ το δεύτερο μέχρι μπήκαμε πολύ καλά μέσα. Δηλαδή πιστεύεις ότι υπήρχαν περιθώρια να γυρίσει το παιχνίδι από την πλευρά του Αστέρα με την εικόνα που είχε σήμερα? Νομίζω ναι, και δεν είμαστε καλοί, δεν είμαστε για 3-0. Νομίζω το δεύτερο γκολ, λίγο και η κούραση, η αποβολή, κάπου μέσα μας πιστεύαμε ότι είναι δύσκολο για να το γυρίσουμε το παιχνίδι, αλλά αυτά τα δύο σημεία νομίζω ήταν το πιο καθοριστικό σημείο στο παιχνίδι για μένα. Με την εμπειρία σου, πιστεύεις ότι ο τρίτος όμιλος μπορεί να κρύβει και άλλες εκπλήξεις στην κορυφή, γιατί βλέπουμε ότι οι θέσεις εναλλάσσονται αγωνιστική με την αγωνιστική? Σίγουρα, υπάρχουν καλές ομάδες. Φιλότη, τα Γερθανή εδώ. Εντάξει, ο Παθηραϊκός με τον Καμάρι έχουν πολύ καλές ομάδες και οι δύο θα πρωταγωνιστήσουν και το Φιλότι έχει καλή ομάδα και το Αγερσανιέ. Αυτές νομίζω οι ομάδες είναι οι πιο δυνατές στον όμιλο. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, είμαστε καλά.